Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Εγώ είμαι ο Μπουστόμπατμαν. Πλάκα κανένα μοστάκι. Και εγώ είμαι ο Μπαίνουμε σε ένα κάστρο. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε εδώ πέρα τα γράμματα. Αυτό είναι πολύ παλιό. Μα πέσει καμία πέτρα κεφάλι, διαλύσει μας. Έλα. Μπες λίγο μέσα να μπω κι εγώ. Παιδιά, κοιτάξτε, μόνο που το βλέπω τρομάζω. Με μας τρομάζεις. Ηρέμησε ρε. Παιδιά, κοιτάξτε κάτι επικίνδυνα σκαλοπάτια. Τώρα πάμε από επικίνδυνους διαδρόμους που μας πάει ο Νίκος. Ρε Νίκο, αντί να κάνω εγώ αυτές τις μαλακίες που κάνεις εσύ, πάω και ανεβαίνω από την άλλη. Ρε, ανησυχώ μην έχει κανένα φίδι κάτι. Παλιά βάζανε φιδοφάρμακο εδώ πέρα. Κοιτάξτε ρε. Το ξέρετε πως εγώ μπορώ να σκαρφαλώσω με αυτές τις πέτρες επειδή είμαι ο Spider-Man. Κράτα μα και παίρνε με βίντεο πως το σκαρφαλώνω. Το βλέπετε. Σιγά μην πέσεις. Παιδιά, πρώτη μου φορά το κάνω. Είδατε, σκαρφάλωσα, τώρα φοβάμαι. Παιδιά, ο Σάκης μας έχει ψοφοβία. Κάελα. Θα ανέβει και ο Νίκος. Παιδιά, κοιτάξτε τραυματισμό. Ρε, άμα σοβαρευτείς και δεν έχεις ψοφοβία, μπορείς να το ανέβεις αυτό το κάστρο. Εύκολο είναι, παιδιά, μην το κοιτάτε έτσι. Εύκολο είναι να ανεβείτε, αλλά όπως ανεβαίνετε μετά έχετε υψοφοβία. Κατέβα κάτω, έχεις και εσύ υψοφοβία. Μέχρι εκείνη την πέτρα ανέβηκα κι εγώ. Εκείνη τη μαύρη. Έλα, κατέβα. Πούστη, θα κατέβα, θα πέσεις. Πήδα. Πήδα, σιγά το ύψος ρε. Μέχρι εδώ μου είναι το ύψος. Μπορεί και εδώ. Δεν μπορώ να πηδήξω. Ξέρετε τώρα, πλάκα κάνω. Έλα, για να δούμε την πλάκα σου χέρι. Έπαθες κάτι? Όχι. Παιδιά, πλάκα έκανα. Μπορούσα να πηδήξω. Ναι. Ανέβω εκεί πάνω. Σε πιστέψαμε. Ανέβω εκεί πάνω. Σιγά μην μπορείς να ανέβεις Μπορώ. εκεί πάνω. Έλα να σου. Μπορώ. Όλα φοβάμαι μετά πώς θα πηδήξω. Άντε ρε, αυτό ήταν το θέμα. Γεια σας. Μπορεί να το ξανανεβάσουμε σε άλλο Τι βίντεο. γεια ρε, δεν τελειώσαμε ακόμα. Πλάκα κάνω, τελειώσαμε. Γεια. Γεια. Περιμένετε. Γεια. Μπουιά.